Ποια ερώτηση είναι αυτή? Τι κι άλλο? Πόσες φορές μπορούμε να το ξαναλέμε? Ριζότο μανιτάρι χωρίς μανιτάρια. Σε ένα ρομαντικό δείπνο θα μαγείρευα. Ονομάζομαι Πέτρος Μουρατίδης, είμαι ο σεφ στο ξενοδοχείο Αντιγόνη Beach Resort της Χαλκιδικής, στον όρμο Παναγιάς και είμαι μάγειρας 12 χρόνια. Η πρώτη μου επαφή με την κουζίνα ήταν στα φοιτητικά μου χρόνια, όταν χρειάστηκε να μαγειρέψω κάτι στο σπίτι, γιατί έπρεπε να φάω. Έγινα μάγειρας γιατί εμπνεύστηκα από τον αδερφό μου, ο οποίος είναι σεφ, ο Βασίλης ο Μουρατίδης, και είδα ότι είναι κάτι που μου ταιριάζει και με ενδιαφέρει πολύ. Όλα αυτά που κάνω στη δουλειά μου τα εμπνέομαι από τα παιδικά μου χρόνια, από αναμνήσεις που έχω από τη μητέρα μου και από τη γιαγιά μου, από οικογενειακά τραπέζια, και όλα αυτά έρχονται συνέχεια στο μυαλό μου. Το κομμάτι της γαστρονομίας που ασχολούμαι τελευταία είναι πρωτίστως η ελληνική κουζίνα, αλλά χρησιμοποιώ υλικά από όλο τον κόσμο, τα οποία μου αρέσουν και τα εφαρμόζω στις συνταγές μου. Ένα πιάτο που έχουμε εδώ στο ξενοδοχείο Αντιγόνη είναι το χταπόδι με την χωριάτικη σαλάτα, σιγομαγειρεμένο σκόρδο και λάδι βασιλικού, το οποίο το εμπνεύστηκα λόγω του ότι ταιριάζει πολύ ωραία η χωριάτικη με το χταπόδι και είπα να το δημιουργήσω όλο μαζί σε ένα πιάτο. Ο μάγειρας που μου αρέσει δεν είναι ένας, είναι δύο. Είναι ο αδερφός μου, ο σεφ, ο Μουρατίδης, ο Βασίλης, και ο Μαραγουδάκης, ο Σοφοκλής. Είναι οι μέντορές μου, είναι οι δάσκαλοι μου, μου έχουν δείξει όλα αυτά που ξέρω μέχρι τώρα. Σε ένα ρομαντικό δείπνο θα μαγείρευα. Σε ρομαντικό, Παντσέτες χοιρινές. Κάποιο ζυμαρικό, μάλλον. Γεμιστό ζυμαρικό κιόλας. Ελαφρύ και εντυπωσιακό. Αυτό που ψάχνω σε ένα νέο μάγειρα είναι να έχει όρεξη για δουλειά, να είναι καλό παιδί, καλός άνθρωπος και να ακούει αυτά που του λένε. Ένας συνδυασμός υλικών που δεν τον είχα φανταστεί και με έκανε μεγάλη εντύπωση είναι το κρέας βαγιού συνδυασμένο με στρίδια. Το πιο περίεργο πράγμα που μας ζήτησε ένας πελάτης είναι όταν μας ζήτησαν ριζότο μανιτάρι χωρίς μανιτάρια. Όχι, σεφ, δεν είναι αυτό. Το χειρότερο ήταν που μας πήραν τηλέφωνο και μας είπαν να βγάλουμε σούπα γιατί κλαίνουν τα μωρά. Ένα tip που χρησιμοποιώ στην κουζίνα μου είναι ότι φτιάχνω τα λάδια από βότανα με λάδι από κουκούτσι σταφυλιού, το οποίο δεν αλλοιώνει καθόλου τη γεύση και επίσης το παγώνω απευθείας. Έχω Magna Carta στην κουζίνα μου γιατί έχει προϊόντα τα οποία με βοηθάνε να τελειοποιήσω ένα πιάτο και να το αναδείξω πραγματικά. Το αγαπημένο μου προϊόν από τη Magna Carta είναι το πέστο από άγριο μάραθο, το οποίο είναι φάμιλο με το φρέσκο και μπορώ να το χρησιμοποιώ όλο τον χρόνο. Το προϊόν από τη Magna Carta που μου έλυσε τα χέρια είναι το χώμα μαύρης ελιάς καλαμών, το οποίο με έλυσε τα χέρια γιατί έχει μεγάλη διαδικασία για να το φτιάξεις και η Magna Carta το κρατάει σε πολύ υψηλή ποιότητα.